Τα άλογα είναι στις εντολές του αφέντη. Και δίδεται η εκκίνηση της τρίτης υποδρομίας. Στα πρώτα μέτρα θέλει να οδηγήσει, από μέσα είναι ο Go On Green. Go On Green βγαίνει μπροστά, θέλει να τον ακολουθήσει ο Silka Elegance. Στο ύψος των 600 μέτρων, Go On Green είναι από μέσα. Περνάει απ' έξω Silka Elegance, θέλει να μπει μέσα. Τελευταία 400 μέτρα της διαδρομής, Silka Elegance και Go On Green που θέλει να περάσει μπροστά και να προηγηθεί. Go On Green πλέον προηγείται των αντιπάλων του και παίρνει και διαφορά. Go On Green και Παλιατζής που έχει περάσει πλέον αυτό στη δεύτερη θέση. Go On Green θα είναι ο νικητής υποδρομίας, ο Παλιατζής θα τερματίσει στη δεύτερη θέση, Henry the Seventh θα τερματίσει μπροστά από τον Λαύρο στην τρίτη θέση.